Σήμερα θα ξεκινήσουμε να κάνουμε τα ουράκια. Ξεκινάμε από σαν συντάτσι. Σηκώνουμε τα χέρια μας ψηλά για να έρθουν τα χέρια μας στη σωστή θέση, ουράκεν, και ξεκινάμε με το ουράκεν σόμεν καμενούτσι. Ιτσι, νι, σαν, σι, γκου, ροκ. Και πιο ζωηρά, ιτσι, νι, σαν, σι, γκου, ροκ. Μετά είναι το ουράκεν σαϊόουτσι. Τα χέρια μας πρέπει να είναι περίπου στο ύψος του στήθους, πάνω λίγο οι αγκώνες. Ξεκινάμε το χέρι μας πηγαίνοντας εδώ και χτυπάμε πλάγια και ξαναεπιστρέφουμε. Δείχνω. Έτσι. Νι. Κοιτάμε πάντα εκεί που χτυπάμε. Σαν. Σι. Γκου. Γρήγορα. Έτσι. Νι. Σαν. Σι. Γκου. Μετά είναι το χίζοουτσι. Ουράκεν χίζοουτσι. Βάζουμε τα χέρια μας περίπου στο ύψος της ζώνης μας και εκτελούμε το ουράκεν χίζοουτσι με τον ίδιο τρόπο. Φέρνουμε το χέρι μας εδώ και χτυπάμε πλάγια ουράκεν και ξαναεπιστρέφει το χέρι από κάτω όμως αυτή τη φορά και γίνεται το ίδιο από την άλλη μεριά, πηγαίνει από κάτω. Δείχνουμε αργά. Ιτσι, νι, σαν, σι, γκου, ροκ, ιτσι, χατς, κου, γιου. Το χέρι μας όταν γίνεται η κίνηση δεν ανοίγει έτσι, αλλά είναι κλειστά. Εδώ. Ιτσι. Ιτσι. Μέσα. Μετά είναι το ουράκεν μαβάσι ούτσι. Είναι ιτσι. Βάζουμε το χέρι μας που είναι δίπλα στο θώρακα, πίσω στην πλάτη, αργά. Νι, σαν, σι, γκου, ροκ, ιτσι, νι, σαν, σι, γκου, ροκ, ιτσι, χατς, κου, γιου. Μετά έχουμε, θα δείξουμε τώρα, το γκένταν μπαράι, που συνήθως το κάνουμε ξεκινώντας μία τεχνική. Συγχωρήστε μου λίγο το βήκα. Τα χέρια μας είναι εδώ, αργά, νι, αργά, σαν, σι, γκου, ιτσι, νι, σαν, σι, γκου. Για μέ, θα συνεχίσουμε αυτή τη φορά δείχνοντας την κουκούτσουντάτσι. Πώς στεκόμαστε στην κουκούτσουντάτσι. Όταν θέλουμε να σταθούμε στην κουκούτσουντάτσι, βρισκόμαστε σε ένα σημείο που θέλουμε να βρεθούμε κλειστά, πρέπει να στεκόμαστε στην κουκούτσουντάτσι. Η κουκούτσουντάτσι λοιπόν είναι δύο πέγματα μπροστά περίπου από το μεγάλο δάχτυλο. Εδώ. Με λίγο έξω τα δάχτυλά μας κάτω, να είναι λίγο έξω και αυτό είναι μπροστά. Είναι ένα-δύο μπροστά. Κουκούτσουντάτσι. Λυγίζουμε το πίσω μας πόδι, καθόμαστε στο πίσω πόδι το περισσότερο βάρος. Σχεδόν το 65% του βάρους μας με το 70% είναι στο πίσω πόδι, ενώ το μπροστά είναι απλά το 30%. Το δείχνω από την πλάγια μεριά. Κάτω τα ποδαράκια, εδώ, και στεκόμαστε στη κουκούτσουντάτσι στο ούτι. Θα το δείξουμε τώρα ολοκληρωμένη την τεχνική με το αριστερό μας πόδι. Ιτσι, νι, σαν, σι, για μέ, ως.